Ερεσιμότατοι, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στη 13η χοροδιακή συνάντηση Πύργου. Έχουμε τη χαρά να είναι μαζί μας απόψε η Χοροδία Πολιτιστικού Συλλόγου Αργυράδων Κέρκυρας και η πειραματική χοροδία Δήμου Ρόδου. Ευχαριστούμε θερμά τον Δήμαρχο Πύργου, κύριο Στάθη Κανή, και τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, κύριο Γιώργο Κάρδαρη, που ανταποκρίθηκαν άμεσα στο αίτημά μας να γίνει ο Δήμος Πύργου συνδιοργανωτής αυτής της εκδήλωσης. Ευχαριστούμε και την κυρία Εύα Βασιλοπούλου, Διευθύντρια Χοροδιών του Ομίλου UNESCO, η οποία επικοινώνησε μαζί μας και μας ζήτησε να διοργανώσουμε τη χοροδιακή συνάντηση για τη χοροδία της Ρόδου. Εμείς καλέσαμε και τη χοροδία της Κέρκυρας για να έχουμε μια χοροδία από το Αιγαίο και μια χοροδία από το Ιόνιο. Διαβάζω το μήνυμά της. Με το παρόν, θα ήθελα να εκφράσω τη λύπη μου που λόγοι υγείας με κρατάνε μακριά από τη χοροδιακή σας συνάντηση. Σαν Διευθύντρια Χοροδιών του Ομίλου UNESCO, θα ήθελα να στείλω τις πιο θερμές ευχές μου για μεγάλη επιτυχία και να υποσχεθώ το καλοκαίρι στο φεστιβάλ σας στην Αρχαία Ολυμπία, που υπήρξε και η γη των προγόνων μου, να είμαι κοντά σας. Θα μιλήσουμε εγκαίρως, ώστε ο Όμιλος UNESCO να θέσει υπό την αιγίδα του τις εκδηλώσεις σας και να γνωρίζετε πως ό,τι χρειάζεστε θα είναι στη διάθεσή σας. Καλή επιτυχία, με εκτίμηση, Εύα Βασιλοπούλου. Το πρόγραμμα παρουσιάζει η Μαρία Θανασσινή. Καλησπέρα σας. Η τετράφωνη μεικτή χοροδία Πύργου ιδρύθηκε το 2000 ως δημοτική, αλλά το 2003 μετατράπηκε σε σωματείο αυτοδιοικούμενο μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, με καλλιτεχνικό διευθυντή και μαέστρο τον Θοδωρή Παναγόπουλο. Με γνώμονα την αγάπη για τον πολιτισμό και το χοροδιακό τραγούδι, με συνέπεια και επιμονή, έχει αναδειχθεί σε ένα δραστήριο σύνολο με ευρύ ρεπερτόριο. Έχει πολλές εμφανίσεις σε φεστιβάλ και χοροδιακές συναντήσεις στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Συμμετείχε στην τελετή έναρξης και λήξης των Παραολυμπιακών Αγώνων το Σεπτέμβριο του 2004 στην Αθήνα και το 2013 στην εκδήλωση που διοργάνωσε ο Γιάννης Τζοανόπουλος στο Ηρώδειο για τους Έλληνες του κόσμου. Το 2014 εμφανίστηκε στην πόλη Boulogne-sur-Mer της Γαλλίας με τη γαλλική χοροδία Chante Joie. Το 2019 τραγούδισε στην Αώστα της Ιταλίας σε χοροδιακή συνάντηση που πραγματοποιήθηκε στο Σεν Πιέρ στην κοιλάδα της Αώστα. Το 2022 συμμετείχε στη συναυλία του Συνδέσμου Φιλαρμονικών Χοροδιών Ελλάδος στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών και το 2024 στην εκδήλωση Ελευθερία στη Λευκοσία της Κύπρου. Διοργανώνει χοροδιακές συναντήσεις στον Πύργο και από το 2016 το Διεθνές Φεστιβάλ Χοροδιών Αρχαίας Ολυμπίας στην Αρχαία Ολυμπία. Το πρόγραμμα αποτελείται από τα τραγούδια «Κοντά στο ποτάμι», παραδοσιακό της Γαλλίας, «Ανάμεσα Σύρο και Τζιά», Νίκης Θεοδωράκης σε ποίηση Οδυσσέα Ελίτη, «Ερήνη», παραδοσιακό των Δεκανήσων, της Αντιγόνης, του Άλκη Μπαλτά, «Ξένες αγκαλιές», του Ηλία Ανδριόπουλου σε ποίηση Μάνου Ελευθερίου. Η διεύθυνση της χοροδίας έχει ο Θοδωρής Παναγόπουλος και στο πιάνο είναι η Κωνσταντίνα Αναστοπούλου.
το μεσημέρι που, σουν το που, σουν το που, σουν το μεσημέρι που. Πούσουν το λιό, πούσουν το λιό, πούσουν το λιό βασιλεύμα. Ράντζονε, ράντζονε, ράντζο φιλημένινε, ράντζονε, ράντζονε, ράντζο φιλημένινε. Γύρου στον πρά, γύρου στον πρά, γύρου στον πρά πολεμονιά. Κώστα και κώστα όγκοστα ορυχιονίκε, κώστα και κώστα όγκοστα ορυχιονίκε. Δρόσερι, δρόσερι, δρόσερι σου πιονί, δρόσερι, δρόσερι, δρόσερι σου πιονί. Ερηνικού, ερηνικού.
Καλωσορίζουμε τώρα τη χοροδία του Πολιτιστικού Συλλόγου Αργυράδων Κέρκυρας. Η χοροδία του Πολιτιστικού Συλλόγου Αργυράδων έχει ιστορία που ανάγεται στο δεύτερο μισό της δεκαετίας του 1920 ως χώρο με μαέστρο τον μουσικοδιδάσκαλο Κώστα Μανέτα. Έκτοτε έχουν διατελέσει οι μαέστροι της ο αείμνηστος Νίκος Δουκάκης, ο Νίκος Βλάχος, η καθηγήτρια μουσικής κυρία Σοφία Κοκκινέλη και ο κύριος Περικλής Παπαδόπουλος. Από τον Ιούλιο του 2017, τη χοροδία του Πολιτιστικού Συλλόγου Αργυράδων διευθύνει ο μαέστρος κύριος Σπύρος Μπόχαλης, καθηγητής δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, ο οποίος διευθύνει επίσης τη χοροδία Βουνιατάδων, τη χοροδία Φεάκων, τη χοροδία Άνω Παυλιάνας και την εκκλησιαστική χοροδία του Αγίου Σπυρίδωνος. Η χοροδία διοργανώνει κάθε χρόνο, κατά τον τριήμερο εορτασμό του Αγίου Πνεύματος, μεγάλη χοροδιακή συνάντηση. Επίσης, συμμετέχει σε εκδηλώσεις θρησκευτικού και εθνικού χαρακτήρα των Αργυράδων όλο τον χρόνο.